για τον Κατσουράνη, έκανε το κοντρόλ, ήταν καλό. Να ο Σαλπικίδης στο σούτ, γκολ! Το βάλαμε! Είναι το πρώτο στο Μουντιάλ, το έβαλε ο Δημήτρης ο Σαλπικίδης. Τον βοήθησε η τύχη, βρήκε η μπάλα στο αμυντικό, αλλά η εθνική ομάδα κάνει αυτό που θέλαμε. Πετυχαίνει γκολ πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Είναι ένα ιστορικό γκολ. Ο Δημήτρης Σαλπικίδης ανοίγει ανοίγει το λογαριασμό της εθνικής ομάδας στην τελική φάση του παγκοσμίου κυπέλλου. Δείτε και πάλι την μπάλα που παίρνει πορεία κακή για τον τερματοφύλακα από τα πόδια του Αρούνα και καταλήγει στα δίκτυα. Ισοφαρίζουμε στο 44. Κατσουράνης, πολύ καλή πάσα βέβαια. Φανταστικό κοντρόλ. Είπαμε να βάλουμε γκολ στο ημίχρονο και το πετύχαμε. Ό,τι δεν έκανε πριν ο Σαλπικίδης το κάνει τώρα. Μας φύγε η μπάλα. Λοιπόν, έχουμε το κόρνερ τώρα από τον Γιώργο τον Καραγκούνη με 5 παίκτες στη μεγάλη περιοχή. Έρχεται η μπάλα. Σαμαράς δεν έκανε την κεφαλιά μάλλον. Γιόλης, για να δούμε το σουτ. Το έχει ο Αλέξης. Το έκανε χαμηλό. Έφυγε η μπάλα. Γκολ! Έδωσε, όχι. Έδωσε. Όχι. Ναι, μετράει το γκολ κανονικά. Μετράει από τον Βασίλη τον Ρωσίδη. Μετράει το γκολ κανονικά. 2-1 η εθνική ομάδα. 2-1 πολύ κοντά στη νίκη. Για πρώτη φορά στα τελικά στην ιστορία του παγκοσμίου κυπέλλου. Έχασε την μπάλα. Μετά από το σουτ του Τζιόλι, ο τερματοφύλακας ο Ενδιάμα την έχασε την μπάλα και ήρθε ο Βασίλης ο Τωροσίτης σε ένα γκολ που του αξίζει. Που του άξιζε μετά από όλη τη συνολική παρουσία του και στον αγώνα με την Νότια Κορέα. Και σήμερα να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Πήγε ο Καραγκούνης και τελάει με τον Ρεχάιντελ. Φοβερές στιγμές. Φοβερές στιγμές για την εθνική ομάδα, για το ελληνικό ποδόσφαιρο εδώ στο Bloemfontein. Όμως αυτό που χρειάζεται τώρα είναι να θυμηθούμε πόσο καλά η εθνική ομάδα μπορεί να κρατάει αποτελέσματα. Αφού πρώτα σηκωθεί και ο τραυματισμένος ποδοσφαιριστής που είναι στον αγωνιστικό χώρο.